Καλώς ήρθατε, καλώς τονθήκατε στο Fonda Sport Super League Big Game Show. Coach Fondas εδώ με το Μπεζίνιο. Καλησπέρα Μπεζίνιο. Καλησπέρα παιδιά. Πώς είσαι? Τέλεια, πάμε. Καλή σεζόν και μέσα στο γήπεδο μας. Και για πρωτιά σήμερα. Έτσι, καλή σεζόν και μέσα στο γήπεδο μας. Καλή σεζόν να έχουμε στο γήπεδο μας. Θα είναι πιο τακτικό αυτό το Big Game μαζί. Είμαστε στη Φύρα 48 να πούμε. Βλέπετε τα φέα που έχουμε. Επιτέλους βγήκανε να πούμε τα διαφορετικά που είχε. Όλα αυτά. Ναι. Έχουν βγει και οι 11, θα μας εξυπηρετάσουν να μας πεις για την ΑΕΚ. Στρακώσα, ναι, για την ΑΕΚ. Κάλεν, Σμίτο, Γλουρότα στην άμυνα, Σιμάνς και Πινέτα, Λιούμπης μπροστά τους, Ελίασον δεξιά, αριστερά Κοϊτάκης και Τζαφρό Γκαρσία. Και στον πάγκο? Και στον πάγκο Θεοχάρης, Χατζησάφη, Γιόνσον, επιστρέφει ο Γιόνσον. Μετά από τραυματισμό. Μάνταλου, Σάμπρε, Ματσούμπερ, Πιερό που ίσως τον δούμε σήμερα, Φερνάντες Φερέιρα. Να πούμε ότι ο Μουκουτί δεν παίζει γιατί δεν είχε πάρει την άδεια. Έχει πάρει άδεια από το Καμερούν. Μπράβο. Και είχε συμβεί και σε προηγούμενη σεζόν αυτό που επικαλέστηκε τραυματισμό και δεν του έδωσε εθνική την άδεια για να συμμετάσχει στον αγώνα. Ο Βίντα είναι εκτός αποστολής από τη ΙΒΑ λόγω ξεκούρασης. Παίζει με Μίτογλου και Κάλεν στην άμυνα. Ο Λαμέλα εκτός του Κοσάβας. Έχουμε τον Κατσίνοβιτς που έπαθε δευτέρου βαθμού κλάση. Οπότε θα λείψει πολύ καιρό. Ο Ντουμπάτσο ενδεχομένως να είναι έτοιμος στα την Καλυφαία. Αν όχι με την Καλυφαία, με τον Παναγικό σίγουρα γιατί είναι πρώτη βαθμού. Δεν είναι κάτι σημαντικό. Και ο Λαμέλα δεν έχει κάτι σημαντικό. Οπότε θα επανέλθει. Αναμένουμε ένα παιχνίδι. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε την κέλα του Παναγικού με τον ΠΑΟ και του Ολυμπιακού με τον Παναγικό, τους Σοβαλίες, για να φτιάχνουμε την κορυφή. Και βάσει τερμάτων θα είμαστε πρώτοι. Και βάσει τερμάτων πρώτοι. Πρέπει να την εκμεταλλευτούμε αυτήν την κέλα. Όπα, καλησπέρα, μας ακούει, μπήκε ο φίλος εδώ. Πρέπει να το εκμεταλλευτούμε αυτό. Τι παιχνίδι λες να περιμένουμε? Από την αρχή θέλω να προσπαθήσει να φύγει ένα γρήγορο γκολ η ΑΕΚ. Ναι. Και θα είναι ένα μάτς γενικά το οποίο πρέπει να βρει η ΑΕΚ τον γκολ γρήγορα για να μην αγχωθεί σε επόμενα λεπτά. Καλησπέρα Διονύση που μας ακολουθεί. Εγώ πιστεύω ότι θα παίξει ταμπούρι ο Βολός και θα παίξει με αντεπιθέσεις. Θα κλειστεί σίγουρα. Κάτι τέτοιο υποψιάζομαι. Λέει ποιος είναι ο διαιτητής, ξέρουμε διαιτητή. Ο Φωτιάς. Μη μας βάλει καμιά φωτιά. Φοβάμαι μη μας βάλει καμιά φωτιά στο γήπεδο. Εντάξει, το γήπεδο δεν θα είναι sold out. Προφανώς τώρα και με λίγο θα έχει κόσμο. Έχει πάνω από 17.000. Να πούμε για αυτούς που χρησιμοποιούν τον κόμβ και είναι στο γήπεδο σαν και εμάς και δεν μπορούν να μπουν, ότι έχει θέμα τον κόμβ. Μπορείτε να φτιάξετε αυτό το πρόβλημα αν μας παρακολουθεί κάποιος, κλείνοντας τα Megabyte και το Wi-Fi. Ακριβώς. Και συνδέοντας την εφαρμογή χωρίς σύνδεση. Και έτσι ανοίγει. Υπήρχε μεγάλο πρόβλημα, προφανώς γιατί μπαίναν όλοι. Και άμα δείτε είχε και ουρά απ' έξω εκεί που φτιάχνανε τα εκδοτήρια. Να πούμε ότι πήγαμε και είπαμε και τον Κωστή, εκεί που ήταν στο αποκλειστικές. Τώρα μπαίνει και η ΑΕΚ μέσα, στο χώρο. Live σας έχουμε. Βλέπετε. Μπαίνει ο 300, ευτυχώς δεν φυσάει. Να αυτοκαταστούμε και μόνοι μας. Λοιπόν. Θα έχουμε και την επιστροφή Βινιόλη, έτσι, ή αστυνόμος. Θα μπει στο πονίδι του Βινιόλη. Θα μπει στο πονίδι. Προφανώς μπορεί να παίξει το Παναγενικό, μπορεί να προλάβει. Μπορεί να προλάβει. Μένει να δούμε τι θα δούμε. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στην ΑΕΚ. Καλή επιτυχία. Και καλησπέρα και στον κύριο Νίκο που μας ακούει. Καλησπέρα Νίκο. Καλησπέρα στον κύριο Νίκο. Φέρετε μπροστά την κάμερα. Δεν μπορούμε να φέρουμε την κάμερα στα μούτρα μας, δεν θέλουμε. Να μας ακούτε μόνο, να μας αρέσει, να βλέπετε γήπεδο. Ενδεχομένως ευελπιστούμε την νίκη, καλή επιτυχία στην ομάδα. Καλή επιτυχία από την Ιερά. Να μπει η Φωτσάτη. Και εμείς θα τα ξαναπούμε στο Fonda Sports Super League Show by Fonda Sports. Επεισόδιο όμως που ανεβεί μέσα στην εβδομάδα. Να πούμε για τον derby και διάφορα τι θα έχουν γίνει σε αυτό το παιχνίδι. Και έχουμε και τα Champions League, τα έχουμε όλα. Καλή επιτυχία, πολλά φιλιά. Μείνετε συντονισμένοι γιατί στο ημίχρονο θα έχουμε και έκπληξη half time. Τώρα το που θα γίνει θα το δείτε. Φιλιά πολλά.